από το ganoexcelshop.gr στην Νίκαια. Σήμερα έχουμε κοντά μας το φίλο μας τον Πάρη, που θα μας πει τις εντυπώσεις του από την εμπειρία του με τα συμπληρώματα διατροφής της GanoExcel. Γεια σου Πάρη, σε ακούμε. Γεια σου Νίκο. Η εμπειρία μου είναι πολύ μεγάλη. Μπορώ να πω ότι είναι και περιέργως μεγάλη, γιατί και εγώ, όπως πολλοί κόσμος, δεν εμπιστευόμαστε τίποτα πλέον μετά από τόσα χρόνια χρήσης διαφόρων σκευασμάτων φυσικής διατροφής. Σωστό. Και αυτών των βιολογικών προϊόντων που σουτάζουν λαγούς με πετραχίλια. Στη ζωή μου μπήκε το GanoExcel τον Φεβρουάριο του 2024 και μου το σύστησες εσύ, όντας πάρα πολύ έτσι διστακτικός, παρότι γνωριζόμασταν και κάποια χρόνια πριν και σου έχω μεγάλη εμπιστοσύνη, αλλά όσο αφορά την υγεία δεν μπορώ να δείξω εμπιστοσύνη στον κόσμο αν δεν δω κάτι με τα μάτια μου. Και καλά κάνεις, έτσι πρέπει να γίνεται. Λοιπόν, όλα ξεκινήσανε βασικά η διαδικασία στο να μπω σε αυτό το τρυπάκι να ασχοληθώ με τα βιολογικά προϊόντα. Ήταν ένα περιστατικό που έτυχε στο γιο μου, τον Νικόλα, ο οποίος το Δεκέμβρη του 23, 3 μήνες πριν μάθω για το γανόδερμα, παθαίνει μια μηνικίτιδα, μπαίνει στο νοσοκομείο εσπεσμένα με επιληπτικές κρίσεις. Είχε γεμίσει ο εγκέφαλός του με απόστημα, έπρεπε να χειρουργηθεί άμεσα, δηλαδή μία που τον βάλαμε και μία που μετά από 5 ώρες τον βάλαμε στο χειρουργείο. Η εγχείρηση κράτησε 7 ώρες, 6 ώρες και 40 λεπτά δηλαδή για την ακρίβεια. Το παιδί έμεινε στη ΜΕΘ για 2 μέρες μέχρι να ξυπνήσει. Πέρασαμε δύσκολες στιγμές τότε. Το κακό ήταν ότι μπορεί σαν επέμβαση να ήταν πετυχημένη, αλλά του άφησε μια δύσκολη κατάσταση. Το παιδί έγινε επιληπτικό από εκεί και πέρα, λόγω ότι έπρεπε να καθαριστεί ο εγκέφαλος πάρα πολύ καλά. Κάποιοι νευρώνες μείνανε εκτεθειμένοι και από εκείνη την ημέρα ξεκίνησε το παιδί να έχει επιληπτικές κρίσεις. Μπήκαμε στη διαδικασία των φαρμάκων φυσικά. Έπρεπε το παιδί να παίρνει αντιεπιληπτικά φάρμακα. Σύντομα ήταν πάρα πολύ αδύναμο το παιδί. Είχε αδυνατήσει ο οργανισμός του πάρα πολύ από όλη αυτή τη διαδικασία και πάρα πολύ τρομαγμένο. Ξέχασα να πω ότι ο Νικόλας ήταν 16 χρονών τότε. Ναι. Ήταν 16 χρονών. Που σημαίνει ότι ένα παιδί που τα αντιλαμβάνεται όλα, τα αισθάνεται όλα, τα νιώθει όλα, δεν ήταν ένα μικρό παιδί να πεις ότι τα ξεχνάει, ό,τι περνούσε, όποια φάση την περνούσε με πολλή εντονότητα, στεναχώρια, δημιουργήθηκαν ψυχολογικά προβλήματα, απέκτησε στρες, απέκτησε κρίσεις πανικού και γενικά ήμασταν σε μια δύσκολη κατάσταση. Όταν βγήκαμε από το νοσοκομείο, το παιδί είχε ανά δεύτερη εβδομάδα και μια επιληπτική κρίση. Έπρεπε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε. Από ό,τι θυμάμαι ήταν πολύ σοβαρές τότε οι κρίσεις. Έντονες. Δηλαδή το παιδί πήγαινε μια βόλτα στο πάρκο, μας πέραν τηλέφωνο και μας λέγανε ελάτε, το παιδί σας έχει πέσει κάτω και χτυπιέται. Πράγματα δηλαδή που δεν θέλω να τα σκέφτομαι. Ναι. Τότε σε συζητήσεις που κάναμε μαζί μου συστήνει στο γανόδερμα και με ενημερώνει για κάποια πράγματα που βοηθάει το γανόδερμα. Αν θυμάσαι καλά, σου είχα πει, Νίκο, δεν μπορώ να ρισκάρω τη ζωή του παιδιού μου σε κάποια σκευάσματα κτλ. Μου εξηγείς τότε όλες τις πιστοποιήσεις του προϊόντος, μου δίνεις να καταλάβω ότι είναι ένα καθαρά φυτικό προϊόν χωρίς παρενέργειες και κάθισα και σκέφτηκα με τη γυναίκα μου ότι δεν έχουμε να χάσουμε κάτι. Αν δεν γίνει τίποτα, δεν έγινε τίποτα, συνεχίζουμε αυτό που είναι να κάνουμε. Τότε το παιδί, η αλήθεια ήταν ότι ήταν σε απόγνωση. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε την ασθένειά του και την ψυχολογία του. Πολύ δύσκολο για ένα γονιό. Και ήταν πολύ δύσκολο να τον πείσουμε να πάρει ένα προϊόν. Ναι. Γιατί πρέπει να ενημερώσω
ότι το παιδί έχει εγχειριστεί στην καρδιά, έχει μετάθεση μεγάλων αγκίων από τότε που γεννήθηκε. Παίρνει φάρμακα από τότε που γεννήθηκε και είναι τρομαγμένος οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λέξη φάρμακο. Έχει ταλαιπωρηθεί πολύ δηλαδή, σε όλη του τη ζωή. Σε όλη του τη ζωή. Τότε λοιπόν κάναμε μια συζήτηση μαζί και με τον Χρήστο τον Κίκη και με ενημέρωσε ο Χρήστος τα ιατρικά θέματα και τη θεραπεία, πάντα με τη δική σου στήριξη. Έπρεπε να αντιμετωπίσουμε το συντρόμ που έπαιρνε ένα φάρμακο που είναι για την πυκτικότητα του αίματος, ώστε προσέχαμε πάρα πολύ. Μπαίνουμε τελικά σε μία αγωγή. Τις ημέρες που μιλάγαμε θυμάμαι για το πώς θα αντιμετωπίσουμε το θέμα του Νικόλα και τι θεραπεία πρέπει να ακολουθήσει. Ο Νικόλας βγάζει επανειλημμένες περιπτώσεις σταφυλόκοκο. Έβγαλε σταφυλόκοκο, γέμισε όλο το σώμα με σπηριά, τρέχαμε στα νοσοκομεία, του δίναν θεραπείες με αντιβιώσεις, πέρναγε για 10 μέρες, ξανά του πέταγε διάφορα πράγματα. Είχαμε τρελαθεί πλέον, δεν ξέραμε πού να πιαστούμε, πού να πάμε. Λέω τότε στη γυναίκα μου, πάμε να ξεκινήσουμε τη θεραπεία με το γανόδερμα, μην πιστεύοντας ότι κάτι μπορούμε να δούμε σημαντικό. Ναι. Θέλω να είμαι αληθινός. Μπορεί να μην σου το έλεγα τότε, αλλά μέσα μου το αισθανόμουν ότι Νίκο μου, έλεγα μέσα μου, θα το κάνω για σένα, γιατί σε εμπιστεύομαι. Αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση, γιατί το θέμα των επιληψιών είναι κάτι πολύ σύνθετο που θέλει χρόνο και φυσικά ιατρική βοήθεια και όλα τα άλλα. Όταν πήρε ο Νικόλας την πρώτη αγωγή, ούτε 3 μέρες δεν περάσαν με το γανόδερμα, έφυγε ο σταφυλόκοκος χωρίς να πάρει αντιβίωση στο παιδί. Ήταν το πρώτο σημάδι που είδα και δεν ήταν συμπτωματικό, γιατί έβγαλε 3 φορές σταφυλόκοκο μέσα σε 1,5 μήνα. Να πεις ότι ήταν τυχαίο. Ναι. Έβγαλε μία φορά, ήταν πάνω στην αποθεραπεία του και έφυγε. Όχι, γιατί έβγαζε κάθε 15 μέρες σταφυλόκοκο. Με το που παίρνει την 3η φορά το γανόδερμα, έφυγε ο σταφυλόκοκος, δεν ξαναβγήκε ποτέ. Άλλη φορά θα σου αναλύσω και τι έγινε με το μικροβιολογικό με το σταφυλόκοκο, που ο μικροβιολόγος δεν το πίστευε αυτό που έβλεπε. Ο γιατρός μου είχε συστήσει να πάρει αντιβίωση για άλλη μία φορά. Του είπα, μα δεν πήρε αντιβίωση και έχει φύγει ο σταφυλόκοκος. Αποκλείεται να έχει φύγει ο σταφυλόκοκος. Λέω, έχει φύγει ο σταφυλόκοκος. Φέρε μου το παιδί από εδώ. Ναι. Και πάω το παιδί εκεί και μόλις το είδε, μου λέει, δεν μπορεί χωρίς αντιβίωση να έφυγε. Λέω, και όμως μπορεί. Εκεί λοιπόν δώσαμε ένα boost παραπάνω με τη γυναίκα μου. Αρχίσαμε να πιστεύουμε σε κάτι απίστευτο και ξεκίνησε μια αγωγή, μια θεραπεία δυνατή, μπορώ να πω. Έπρεπε το παιδί να το κουστάρουμε και από τον πρώτο καιρό, από τις πρώτες 15-20 μέρες, αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι βλέπαμε κάτι. Δεν ξέραμε τι, βλέπαμε όμως κάτι. Μετά κάτσαμε και συνειδητοποιήσαμε με τη γυναίκα ότι εκεί που έβγαζε κάθε δεύτερη εβδομάδα επιληπτική κρίση, άρχισε να βγάζει μία φορά το μήνα. Πάλι ήταν για μας πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά βλέπαμε κάτι. Μετά από 2 μήνες το παιδί έκανε 1,5 μήνα να κάνει. Σε συνδυασμό με τα φάρμακα πάντα, έτσι, τα αντιεπιληπτικά. Και είχε περισσότερη ενέργεια. Είχε φοβερή ενέργεια. Και ήθελε να γραφτεί και στο γυμναστήριο. Και γράφτηκε στο γυμναστήριο. Λοιπόν, του άνοιξε η όρεξη. Έτρωγε πολύ. Όλο αυτό καταλαβαίνεις ότι μας έβαλε σε μια διαδικασία να αναρωτηθούμε εμείς οι γονείς, εμείς τι προβλήματα έχουμε. Μήπως βοηθήσει και εμάς σε κάποια. Και θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι εγώ, επειδή δουλεύω πάρα πολλές ώρες την ημέρα, είχα πρόβλημα ενέργειας. Ένα πρόβλημα, και το λέω πρόβλημα γιατί είναι πρόβλημα, κάποιοι δεν θέλουν να το δεχτούν, ότι το να σηκώνεσαι το πρωί και να μην θες να σηκωθείς από το κρεβάτι, να νιώθεις ότι έχεις φάει ξύλο, να νιώθεις ότι γέρασα πριν την ώρα μου. Το νιώθει νομίζω το 90% του πληθυσμού. Το 10% είναι αυτοί που γυμνάζονται, οι γυμναστές κάνουν ισχυρή φυσική διατροφή κτλ. Όλοι οι άλλοι νομίζω ότι είμαστε κουρασμένοι. Και τότε μίλησα μαζί σου και μου λες, πάρε και εσύ. Πάρε για την ενέργεια μόνο, προληπτικά. Τότε πετάγεται η γυναίκα μου και μου λέει, ξέρεις τι πρόβλημα έχω, μου κάνει. Άλλο ένα πρόβλημα που μαστίζει αυτή τη στιγμή.
δεν μπορεί να πάει στη τουαλέτα. Ναι. Έχει πρόβλημα με τη τουαλέτα, δηλαδή μία φορά τις 15 μέρες. Πρίζεται, κάνει, ράνει, δείχνει και μου λέει να πάρω, της λέω φυσικά και να πάρεις. Δεν θα το πλατιάσω αυτό το κομμάτι. Ξεκίνησε λοιπόν να παίρνει και ίγκα. Το αποτέλεσμα ήταν μετά από 10-15 μέρες, πίνοντας φυσικά και το τσαράκι, Ναι. πολύ ισχυρή βοήθεια, να πηγαίνει 1 με 2 φορές την ημέρα. Σε σημείο να νιώθει λίγο άσχημα επειδή δουλεύει εξωτερική, στην αρχή να αγχωθεί λιγάκι. Αλλά ρυθμίστηκε εύκολα αυτό. Ρυθμίστηκε πάρα πολύ εύκολα. Ρυθμίζεται πολύ εύκολα. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνεις λοιπόν Νίκο μου, είχαμε 3 περιστατικά. Φυσικά το γιο μου, εμένα και την Ίγκα, που βοηθήσαμε πάρα πολύ τον οργανισμό μας. Δεν συζητάμε βέβαια ούτε για την οδοντόκρεμα ούτε για το σαπούνι. Απίστευτα προϊόντα. Απίστευτα προϊόντα. Εγώ εδώ είχα κάποιες ασπρίλες που ήταν από το άγχος βασικά, από το στρες, οι οποίες με τη χρήση του σαπουνιού μετά από 3 μήνες, δυστυχώς δεν έχω να σου δείξω το πριν, με το μετά, βλέπω τεράστια διαφορά. Δηλαδή βλέπω το χρώμα του δέρματος μου να επιστρέφει. Είναι πάρα πολλά που μπορώ να πω. Το θέμα με το παιδί που είναι το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι σε χρήση μετά από 1 χρόνο ακριβώς φτάσαμε στο σημείο να έχουμε πλέον, γιατί το μεσοδιάστημα του πρώτου καιρού με το πριν από 4,5-5 μήνες κάναμε 1 με 2 κρυσούλες τον 1,5 μήνα. Εκεί που κάναμε κάθε δεύτερη Πέμπτη, μάλιστα ήταν και η συγκεκριμένη μέρα, λες και είχε βιολογικό ρολόι το παιδί. Ναι. Τώρα έχουμε, δόξα τω Θεώ, και την κάνω φυσικά, έχουμε πάνω από 4,5 μήνες να δούμε κάτι στο παιδί. Τέλειο, τέλειο. Πλέον το πιστεύω 100%. Δεν υπάρχει κάτι που να μην πιστέψεις, αφού βλέπεις αποτελέσματα στο παιδί σου, σε σένα, στη γυναίκα σου, στην πεθερά σου, και σε όλο τον κόσμο που έχει δώσει. Σε φίλους, να σας πω ιστορίες, δηλαδή δεν μας φτάνει το βίντεο ούτε 2 ώρες. Σε αυτούς που έδωσα, πήρανε και τρέχαν στον δρόμο και μου λέγανε τι είναι αυτό που μου έδωσες. Ναι. Άνθρωπος που πήγαινε 2 φορές στο νοσοκομείο το μήνα από ταχυκαρδίες, αριθμίες, στρες, άγχος, δεν ξέρω τι ήτανε, και με έβρισκε στον δρόμο και με φύλαγε και μου έλεγε φίλε, κοιμάμαι εδώ και 2 μήνες σαν μπουλάκι. Αυτός τι πήρε, καφέ? Αυτός είχε πάρει, όχι, το γανόδερμα. Είχε πάρει γανόδερμα. Ναι, ρυθμίζει τα πάντα. Μετά πήρε καφέ. Μετά πήρε καφέ. Καφέδες, απίστευτο. Ενέργεια, το βράδυ 11 η ώρα μετά, δηλαδή είναι απίστευτο. Εγώ, Νίκο, μ' άκουσα να δεις κάτι. Άρχισα να πιστεύω στο γανόδερμα 100%, όχι μόνο με τα αποτελέσματα του παιδιού ή τα δικά μου ή της Ίγκας. Άρχισα να πιστεύω όταν συνειδητοποίησα μετά από μια παρακολούθηση ενός Zoom, το πρώτο που είχα παρακολουθήσει τότε, γιατί τώρα παρακολουθώ συχνά, όταν κατάλαβα ότι ουσιαστικά το γανόδερμα δεν είναι κάτι μαγικό. Έτσι. Είναι κάτι φυσικό, κάτι φυσιολογικό. Αυτό είναι αυτό που λέμε το λογικό. Είναι η τροφή που λείπει από τον οργανισμό μας για να κάνει σωστά τη δουλειά του και να μας έχει σε τέλεια υγεία. Ακριβώς. Δηλαδή θεωρώ ότι συμπληρώνει τα κενά του οργανισμού όπου και όταν αυτά χρειάζονται. Δηλαδή, επειδή έχω φίλους που μου είπαν, ξέρεις κάτι ρε φίλε, τι είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή είναι μαγικό, παίρνεις ένα χαπάκι και πετάς. Όχι. Θέλει, όταν κατάλαβα ότι χρειάζεται μια χρήση κάποιων μηνών ώστε ο οργανισμός να αφομοιώσει όλα αυτά που χρειάζονται, όταν είδα ότι το παιδί μου, όπως πολύ σωστά μου έλεγες και εσύ, και ο Χρήστος θέλει 9 με 12 μήνες, ένα σοβαρό πρόβλημα για να επανέλθει ή να έρθει σε μια ισορροπία, και πραγματικά μετά από 12 μήνες, που ουσιαστικά ο Νικόλας δεν έφτασε σε ισορροπία σε 12 μήνες, σε 12 μήνες εγώ το κατάλαβα και όλοι μας το καταλάβαμε. Αλλά από τον 8ο μήνα και μετά ο Νικόλας έδειξε μια τρομερή αλλαγή. Και όπως καταλαβαίνετε, για κάποιο γονιό
κάποιος που το ακούει μπορεί να του φανεί απλό, για μένα σαν γονιός και για τη γυναίκα μου δεν είναι κάτι απλό, για ένα παιδί. Κάποτε μπορεί να σου έλεγα τυχαίο, μπορεί να σου έλεγα ότι ίσως... Μα στην αρχή αυτό μου έλεγες, τυχαίο το ένα, τυχαίο το άλλο, τυχαίο το τρίτο. Μπράβο, πόσα τυχαία. Και σου έλεγα εντάξει, προχώρα εσύ και άσε τα τυχαία να συμβαίνουν. Τώρα δεν μπορώ να πω τυχαίο. Δεν μπορώ να πω τυχαίο. Το παιδί έβγαζε σημάδια στο κορμί του. Το παιδί, ένα πολύ βασικό πρόβλημα με το συντρόμ που έπαιρνε αυτό το παλιοφάρμακο, που ήταν αναγκαίο βέβαια για τον Νικόλα να παίρνει για το αίμα του, για την πηχτικότητα του αίματος, γιατί έχει κάνει εγχείρηση μετάδεση μεγάλων αγκίων. Μου είχε πει και ο Χρήστος τότε, θα δεις ότι στην πορεία θα το βγάλεις το φάρμακο από τη ζωή του παιδιού. Δεν το βγάλαμε τελείως, το έχουμε ρίξει κάτω από το μισό αυτό που έπαιρνε. Αλλά όχι εσύ, ο γιατρός θα το μειώσει. Ο γιατρός. Θα σας πει ο γιατρός να το κόψει. Και η αλήθεια είναι ότι όταν του κάνουμε τις εξετάσεις και η εξέταση INR του βγαίνει φυσιολογική και του δίνουμε κάτω από το μισό που του δίναμε όταν στο νοσοκομείο μας είπανε το νου σας το φάρμακο αυτό θα το παίρνει ευλαβικά. Ναι. Και ο γιατρός είπε συνεχίστε αυτό που κάνετε από τη στιγμή που το παιδί, ο οργανισμός του αντιδράει, συνεχίστε να το κάνετε. Παρόλο που οι γιατροί βρήκαμε και αντιστάσεις, έτσι, αντιστάσεις. Λοιπόν, αλλά πλέον ο γιατρός δεν μπορεί να μου πει κάτι. Τι να μου πει, δώσε αυτή την ποσότητα συντρώματα το παιδί, δεν τη χρειάζεται. Σου λέει ωραία ρίχτη κάτω από το μισό. Έτσι. Αναγκαστικά συμπορεύεται. Και πάρα πολλές ιστορίες. Πάρα πολλές ιστορίες. Το συστήνω ανεπιφύλακτα στον καθένα, χωρίς καμία δόση, ούτε διαφήμισης, ούτε κάποιου στημένου βίντεο. Έχω δει τρομερή αλλαγή σε μένα, στη γυναίκα μου, στο παιδί μου. Έχουμε μια φυσιολογική ζωή, εργαζόμαστε πάρα πολλές ώρες. Το έχουμε ανάγκη ένα συμπλήρωμα διατροφής και πιστεύω ότι είναι το ιδανικότερο συμπλήρωμα διατροφής που θα μπορούσε να πάρει κάποιος. Αυτό είναι το θέμα, ότι όλοι μας χρειαζόμαστε συμπληρώματα διατροφής. Είτε έχουμε θέμα, είτε δεν έχουμε θέμα. Γιατί το γανόδερμα είναι, όπως έχουμε πει, προσαρμογόνο μανιτάρι. Μπαίνει μέσα στο σώμα μας και πάει και βλέπει τι χρειάζεται ο οργανισμός μας και επικεντρώνεται εκεί. Οπότε και κάτι που εμείς μπορεί να μην ξέρουμε ότι έχουμε, θα το διορθώσει. Προλαμβάνει. Αλλά θέλει μία φορά να κάνουμε ένα σωστό πρόγραμμα για να μπορέσει ο οργανισμός να πάρει όλα τα απαραίτητα συστατικά, να αποτοξινωθεί από τις τοξίνες που παίρνουμε από τα φάρμακα, από αυτά που πίνουμε, από τις τροφές, και μετά έρχεται σε μια ισορροπία και σε μια τέλεια υγεία. Νίκο μου, πιστεύω ότι χρειάζεται πρώτα απ' όλα να πιστέψουμε, να εμπιστευτούμε και να δοκιμάσουμε. Όταν είναι πιστοποιημένο ένα προϊόν από 148 χώρες, αν δεν κάνω λάθος, πιστοποιημένο, εκεί. Από τον ΕΟΦ στις κάθε χώρες. Λοιπόν, δεν χρειαζόμαστε περισσότερα ώστε να καταλάβουμε ότι μπορούμε να το δοκιμάσουμε ένα μήνα. Ναι. Πρέπει να πιστέψουμε στον εαυτό μας. Εγώ πίστεψα πρώτα στον εαυτό μου. Η αλήθεια είναι ότι βέβαια με όλα αυτά που γίνονται ανά τον κόσμο δύσκολα εμπιστεύεσαι σήμερα το οτιδήποτε. Έπρεπε όμως να εμπιστευτώ, να αποκτήσω μια γνώση, την οποία γνώση την έμαθα και την εμπειρία μέσα από τα Zoom, από τις συνεχείς συζητήσεις, τηλεφωνικός και μη. Έτσι, σιγά σιγά. Από την στήριξη που είχα από εσάς, από την εταιρεία, από το προϊόν και από κάποιους γιατρούς μου, μπορώ να πω, που το είδανε θετικά γιατί βλέπουν λίγο διαφορετικά την ιατρική από κάποιους άλλους, και απλά δοκίμασα. Τώρα που δοκίμασα, που έχω την εμπειρία, που έχω τις αποδείξεις στα χέρια μου, μπορώ να το προτείνω στον οποιοδήποτε. Έτσι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Θα μπορούσα να μιλάω ώρες, αλλά δεν μας παίρνει το βίντεο. Θα κάνουμε άλλο ένα. Μη σε νοιάζει. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θυμηθείς, ό,τι χρειαστείς. Και με ιατρικές αποδείξεις, άμα θέλετε. Δηλαδή και με αποτελέσματα εξετάσεων πριν και μετά. Ναι. Δεν έχει κανένας να πει κάτι σε αυτό. Δηλαδή, από τη στιγμή που τα ιατρικές εξετάσεις μιλάνε από μόνες τους, εμείς περιτεύουμε. Ναι. Το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι, έστω και για μία φορά, δοκιμάστε το. Κάντε τη δοκιμή. Εννοείται. Νίκο μου, ο περισσότερος κόσμος δεν εμπιστεύεται όταν του λέω να πάρει γανόδερμα. Το θέμα είναι
ότι με όλα αυτά που ακούει έχει τα δίκια του. Θα πρέπει να εμπιστευτεί, να έχει έστω και ένα θέμα μικρό υγείας, να το δοκιμάσει σε κάτι απλό, Ναι. και μετά όλα τα άλλα θα εξελιχθούν από μόνα τους. Όταν, ας πούμε, ένας έχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, είναι πολύ σημαντικό να πιστεί 100%. Εγώ αυτό που προτείνω σε ανθρώπους που έχουν μια δυσεντερία, μια διαθεσία, μια μη ενέργεια, ας ξεκινήσουν τα πρώτα βήματα, σε 10-15 μέρες θα δουν μεγάλες διαφορές. Θυμήθηκα εκείνο που είχες πει, που είχε πάθει γαστροεντερίτιδα ο Νίκος. Είχες πάθει γαστροεντερίτιδα εσύ και μετά έπαθε και η Ίνκα. Και εσάς σας σταμάτησε στη μία μέρα. Ποια μία μέρα? Ποια μία? Δεν κατάλαβα. Την ημέρα που έπαθε γαστροεντερίτιδα ο Νίκος, έπαθε και επιληψία. Και την παθαίνει για πολύ λίγο, δηλαδή μια πολύ μικρή κρυσούλα, και ταυτόχρονα έχει και γαστροεντερίτιδα. Σε 2 ώρες το παιδί ήταν περδίκι. Δεν χρειάστηκε ούτε φαρμακευτική αγωγή ούτε τίποτα. Απλά του ήρθε, έφυγε. Ναι. Εγώ παθαίνω γαστροεντερίτιδα, τρέχω να προλάβω και θυμάμαι, βγαίνω και λέω πού είναι τα Imodium, τα κλασικά φάρμακα. Ναι. Λέω μέσα μου, μην πάρεις, κάνε μια δοκίμηση στον εαυτό σου, γιατί παίρνεις γανόδερμα. Και μάλιστα ότι είχα ξεκινήσει να περνώ 20-25 μέρες. Ούτε η κοιλιά μου δεν πόναγε μετά από 1,5 ώρα. Ήταν σαν να μου ήρθε κάτι. Ναι. Και παθαίνει η Ίνκα και τις κρατάει 3 μέρες. Η Ίνκα δεν έπαιρνε γανόδερμα. Και τις κρατάει 3 μέρες και να μου λέει τι είναι αυτό το πράγμα που με έπιασε. Τι είναι αυτό το πράγμα? Θυμάμαι, έχω και αστείες ιστορίες να σου πω. Ο άλλος ο φίλος που είχε πάρει το γανόδερμα, είμαι κάποια στιγμή στη Λεωφόρο Κηφισίας, ανεβαίνω και ακούω κόρνες από πίσω μου και θυμάμαι 20 μέρες πριν του είχα προτείνει να πάρει το γανόδερμα. Είναι το παλικάρι αυτό με τις αριθμίες, ταχυκαρδίες, φοβίες και έτρεχε στο νοσοκομείο. Και όπως ανεβαίνει ανεβαίνω την Κηφισίας, ακούω κόρνες από πίσω. Κοιτάω από τον καθρέφτη και βλέπω το παλικάρι αυτό και μου κάνει σταμάτα. Λέω θα φάω ξύλο, φίλε, θα φάω ξύλο. Κάτι δεν πήγε καλά. Αμάν και έκανα πως δεν τον άκουγα. Με προλαβαίνει γιατί είχε 200 αυτό σκούτερ, εγώ έχω 125, με προλαβαίνει, μου λέει κάνε δεξιά. Λέω τώρα, εγώ τότε καινούριο στο γανόδερμα, ξέρεις, φοβόμουν. Πρότεινα κάτι, λέω μην έχει γίνει κάτι. Ναι. Και με πιάνει, το παιδί ήταν από την Αφρική αυτό, είναι από την Αφρική. Με πιάνει, με φυλάει και μου λέει φίλε σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι, μου λέει, 20-25 μέρες, κοιμάμαι σαν μπουλάκι. Δεν μπορείς να φανταστείς, Νίκο μου, πως αισθάνθηκα εκείνη τη στιγμή. Ναι. Όχι γιατί δεν έφαγα ξύλο. Πως αισθάνθηκα γιατί ένιωσα ότι προσέφερα κάτι σε κάποιον. Ακριβώς. Και είναι πολύ σημαντικό. Και σε όσους έχω προτείνει και έχουν πάρει, με τη δική σας καθοδήγηση και την κουβέντα, είναι η αλήθεια ότι οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Από εκεί και πέρα, άλλος ανάλογα το βαλάντιό του, το οικονομικό του, την κατάστασή του, το ξεκινάει, δεν το ξεκινάει. Καλό είναι μια δοκιμή, ένας καφές, πολύ σημαντικός ο καφές, δεν βγαίνει από τη ζωή μου ο καφές. Να, και η παραγγελία μου. Βλέπετε την παραγγελία μου. Δεν τους προλαβαίνω, παιδιά, τους καφέδες. Μου έχουν δώσει ενέργεια, υγεία, φυσική κατάσταση, διάθεση, τα πάντα. Δεν θα σταματήσω να έστω τον καφέ ή το τσάι να το πίνω. Με βοηθάει πάρα πολύ. Αυτά από μένα. Άλλες ιστορίες στο μέλλον. Τέλεια. Το παιδί να είναι καλά, εμείς να είμαστε καλά, εσείς να είστε καλά. Είμαστε εδώ, όποτε χρειαστείς, όποτε θελήσεις, να τα ξαναπούμε. Εννοείται. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ Και και εγώ πάντα ευχαριστώ. καλή υγεία. Να είσαι καλά, Νίκο μου. Σε ευχαριστώ πολύ.